Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε μερικά πράγματα σχετικά με την Bybit, αυτά που χρειαζόμαστε να κάνουμε καθημερινά, όπως είναι μια κατάθεση, μια ανάληψη, να βάλουμε χρήματα μέσα για να μπορούμε να αγοράσουμε κάποιο κρύπτο κτλ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με την κατάθεση, με το deposit όπως λέγεται στα κρυπτονομίσματα. Το deposit θα το βρούμε εδώ στην κεντρική οθόνη, στο εικονίδιο που λέει deposit. Λοιπόν, η μία περίπτωση είναι να χρειαστεί να βρούμε την deposit address κάποιου κρυπτονομίσματος για να μπορεί κάποιος να μας βάλει χρήματα, όπως δίνουμε σε μια τράπεζα το IBAN. Εδώ στα κρύπτο δίνουμε μια deposit address, μια διεύθυνση κατάθεσης, αν μπορούμε να το μεταφράσουμε στα ελληνικά. Οπότε λοιπόν πάμε να δούμε για τα κρύπτο. Επιλέγουμε όποιο κρύπτο θέλουμε, εν προκειμένου τώρα το USDT, αλλά η ίδια διαδικασία είναι για οποιοδήποτε κρυπτονόμισμα. Επιλέγουμε κρύπτο, μετά θα μας ζητήσει το δίκτυο που θέλουμε να μας τα μεταφέρουν. Ας πούμε ότι θα επιλέξουμε το TRC20 που είναι το δίκτυο του Tron. Εδώ μας λέει ότι αυτή η διεύθυνση είναι στο TRC20 δίκτυο, στο δίκτυο του Tron, αλλά αν τη δώσουμε σε κάποιον άλλον και δεν βάλει το δίκτυο TRC20 θα χαθούν τα χρήματα που θα μας στείλει. Πατάμε OK και μας έχει δώσει εδώ πέρα που λέει wallet address. Μας έχει δώσει τη διεύθυνση, πατάμε τα τετραγωνάκια δεξιά ή το copy address. Αν πατήσω τα τετραγωνάκια δεξιά μου βγάζει copied successfully, οπότε μετά το στέλνουμε σε αυτόν που θέλει να μας βάλει τα κρυπτονομίσματα και με αυτή τη διεύθυνση μας τα βάζει. Έτσι λοιπόν βρίσκουμε την deposit address κάποιου κρυπτονομίσματος για να τη δώσουμε σε κάποιον άλλο να μας βάλει χρήματα, είτε αυτό είναι μια πλατφόρμα είτε αυτό είναι ένας φίλος μας. Η άλλη περίπτωση είναι να καταθέσουμε, να θέλουμε να βάλουμε χρήματα μέσα στο λογαριασμό μας, ευρώ, δολάριο ή όποιο άλλο νόμισμα θέλουμε, για να μπορούμε να κάνουμε κάποια αγορά ενός κρυπτονομίσματος. Εδώ λοιπόν επιλέγουμε το Fiat. Τα Fiat είναι αυτά τα νομίσματα. Επιλέγουμε το νόμισμα που θέλουμε να καταθέσουμε, στη δικιά μας περίπτωση το ευρώ. Πατάμε ευρώ. Βάζουμε το ποσό που θέλουμε εδώ που λέει amount και επιλέγουμε με ποιον τρόπο θέλουμε. Είτε με SEPA είτε με τραπεζική κατάθεση, όποιο και να βάλουμε το ίδιο πράγμα είναι, αλλά σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να συμπληρώσουμε ένα ερωτηματολόγιο. Αν δείτε δηλαδή, αν επιλέξω το κάτω-κάτω το κουτάκι που λέει ότι έχω διαβάσει τους όρους χρήσης και πατήσω continue, θα μου πει ότι πρέπει να συμπληρώσω ένα ερωτηματολόγιο. Αν πατήσουμε complete θα μου βγάλει όλες τις ερωτήσεις, από ό,τι βλέπετε πάνω είναι σε 4 βήματα, το συμπληρώνουμε και μπορούμε μετά να κάνουμε τραπεζική κατάθεση. Για μένα ο πιο γρήγορος τρόπος είναι η κάρτα, αλλά αυτό το κάνουμε όταν θέλουμε να αγοράσουμε κρύπτο, να αγοράσουμε κάποιο κρυπτονόμισμα. Πάλι θα βάλουμε ευρώ μέσα, αλλά στην ουσία θα πάει και θα αγοράσει κατευθείαν νόμισμα. Αν πάμε λοιπόν εδώ πέρα που λέει στο εικονίδιο buy crypto, πάμε και βάζουμε το ποσό που θέλουμε, ας πούμε 100 ευρώ, πατάμε το next και μας λέει με ποιο τρόπο θέλουμε να αγοράσουμε το κρύπτο. Η μία περίπτωση είναι το Euro Balance, δηλαδή με τον άλλον τρόπο που σας έδειξα, να έχουμε βάλει ήδη μέσα χρήματα ή να έχουμε μετατρέψει ένα κρύπτο σε ευρώ, είτε με Google Pay, το γνωστό τρόπο της Google, είτε με τραπεζική με κάρτα. Αν επιλέξουμε την κάρτα που είναι ο πιο γρήγορος τρόπος, πατάμε Bank Card, πατάμε Buy with Euro και μας πάει στο επόμενο βήμα για να βάλουμε τα στοιχεία της κάρτας. Εδώ μας λέει που χρησιμοποιείται, που είναι διαθέσιμη η Visa και η Mastercard, που σίγουρα τέτοια θα είναι η κάρτα μας. Για την Ελλάδα ισχύει, οπότε πατάμε το Χ, βάζουμε το email, όνομα, επώνυμο, τον αριθμό της κάρτας, ημερομηνία λήξης και τον τριψήφιο ασφαλείας. Επιλέγουμε το κουτάκι κάτω που λέει ότι καταλαβαίνω ότι οι προσωπικές πληροφορίες είναι για τα προσωπικά δεδομένα, τέλος πάντων, και επιλέγουμε το continue.
και αφού επιλέξουμε θα έχουν μπει μέσα τα ευρώ και θα έχουμε αγοράσει και το νόμισμα που θέλουμε. Λοιπόν, αν πάμε πίσω, γιατί εδώ πέρα όπως θα δείτε έχω γράψει 100 ευρώ και από κάτω λέει πόσα USDT θα πάρουμε. Μπορούμε να αλλάξουμε, να πάρουμε οποιοδήποτε νόμισμα. Αν πάμε πάνω δεξιά που λέει USDT και πατήσουμε το βελάκι, έχει όλα τα νομίσματα. Επιλέγουμε όποιο νόμισμα θέλουμε. Η αντίστοιχη περίπτωση είναι να πατήσουμε και το sell. Εδώ είναι να αγοράσουμε κάποιο κρυπτονόμισμα. Αν πατήσουμε το sell είναι για να πουλήσουμε κάποιο κρυπτονόμισμα και να πάρουμε ευρώ. Οπότε ας πούμε ότι εδώ πέρα θέλουμε να πουλήσουμε USDT και θα βάλουμε το 100 ας πούμε. Εντάξει, βάζουμε το 100 και πατάμε το next και γίνονται ευρώ. Λοιπόν, μην κοιτάτε τώρα που λέει ότι δεν έχω υπόλοιπο μέσα, θα σας πω μετά γιατί γίνεται αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι η διαδικασία λοιπόν να αγοράσουμε και να πουλήσουμε κρυπτονόμισμα. Το άλλο που κάνουμε στα κρυπτονομίσματα που χρειάζεται να κάνουμε είναι να μεταφέρουμε χρήματα σε κάποιον άλλον. Όπως μεταφέρουμε ευρώ από μια τράπεζα σε μια άλλη, εδώ τώρα θέλουμε να μεταφέρουμε κρυπτονομίσματα. Εδώ λοιπόν πηγαίνουμε κάτω δεξιά στο Assets και πριν πω πως γίνεται το Withdraw, η ανάληψη, άμα θα δείτε εδώ πέρα, εδώ που λέει Earn, λέει 2,95 και 13 είναι αυτά που έχω μέσα. Υπάρχει μια επιλογή μέσα στην Bybit που είναι by default από την ώρα που το κάνουμε εγκατάσταση τέλος πάντων το πορτοφόλι, που έχει μια υπηρεσία όπως όλα τα ανταλλακτήρια και για όλα τα κρυπτονομίσματα που λέγεται stake. Το stake είναι αυτό που λέμε κλείνω τα λεφτά μου στην τράπεζα. Τα κλείνουμε για κάποιο καιρό και μετά από κάποιο χρόνο, ανάλογα το πόσο το έχουμε κλείσει, μας δίνει ένα τόκο τέλος πάντων. Λοιπόν, έτσι γίνεται και με τα κρυπτονομίσματα. Εδώ λοιπόν η επιλογή που έχει η Bybit είναι να το κάνει αυτόματα. Όταν βρίσκει μέσα κρυπτονομίσματα να τα πάει και να τα κάνει stake. Αλλά μπορούμε να τα κάνουμε unstake οποιαδήποτε στιγμή θέλουμε. Οπότε αν τυχόν κάποια στιγμή θέλετε να κάνετε μια συναλλαγή και σας λέει ότι δεν έχετε υπόλοιπο μέσα, ενώ ξέρετε ότι έχετε, είναι επειδή τα έχει κάνει stake. Πώς τα κάνουμε unstake? Πατάμε εδώ που λέει earn και δίπλα έχει ένα βελάκι. Πατάμε το βελάκι. Και εδώ που λέει Bybit Savings, αν πατήσουμε το βελάκι πάλι, θα πάμε μετά δίπλα στο USDT που έχει πάλι βελάκι, το πατάμε και υπάρχει επιλογή του Unstake ή να πάρουμε και άλλα αν θέλουμε, αλλά εδώ τώρα στη διαδικασία τώρα που κάνουμε είναι να τα ξεστοκάρουμε τέλος πάντων. Οπότε πατάμε το Unstake και επιλέγουμε πόσα θέλουμε να κάνουμε Unstake. Ας επιλέξω το 10 έτσι για το παράδειγμα. Πατάω λοιπόν το 10 και πατάω Unstake. Confirm. Και έχουν βγει λοιπόν 10 έξω. Οπότε αν πάω πίσω θα δείτε ότι έχω 285 στο earn αντί 295 που είχα, και αν πάω πιο πίσω θα δείτε ότι υπάρχουν 9,76 ευρώ, επειδή τα δείχνει σε ευρώ, γι' αυτό δεν δείχνει 10 USDT, υπάρχουν 9,76 ευρώ έξω και 285 που είναι στο stake. Πώς κάνουμε λοιπόν? Πάμε να κάνουμε λοιπόν withdraw, ανάληψη. Πατάμε στο withdraw επάνω ή στο funding είτε στο withdraw να πατήσουμε, το ίδιο πράγμα είναι. Λοιπόν, ας πατήσω στο withdraw και μας δείχνει εδώ πέρα τα νομίσματα που έχουμε μέσα. Εγώ έχω μόνο USDT, αν είχα και Bitcoin και Ethereum και XRP θα μου έδειχνε και αυτά. Λοιπόν, οπότε βλέπω το crypto, πατάω πάνω του και εδώ πέρα μου ζητάει να βάλω τη διεύθυνση deposit address, αυτή που πήραμε εμείς στην αρχή του βίντεο για να τη δώσουμε σε κάποιον άλλον. Κάτι αντίστοιχο θα μας έχει κάνει και κάποιος άλλος. Θα μας έχει δώσει μια deposit address είτε μια πλατφόρμα που θέλουμε να τις κάνουμε κατάθεση, θα μας έχει δώσει μια deposit address. Πηγαίνουμε λοιπόν και τη βάζουμε εδώ. Αν δηλαδή πατήσω θα πάρει paste, θα πάρει στην ουσία τη δικιά μου, απλά τώρα το κάνω για το παράδειγμα. Εδώ πέρα μας ζητάει να βάλουμε το δίκτυο. Αν θυμάστε είχαμε επιλέξει το TRC20 και δίπλα μας λέει και πόσο είναι η προμήθεια. Από ό,τι βλέπετε από τα πιο ακριβά, για να μην πω το πιο ακριβό, είναι το ERC20 του Ethereum. Λοιπόν, επιλέγουμε λοιπόν το TRC20. Αν βάλω άλλο δίκτυο θα μου πει ότι δεν είναι σωστό το δίκτυο.
που ακόμα και να μην μου το πει, αν το στείλω σε λάθος δίκτυο, δεν θα πάνε ποτέ τα λεφτά, θα χαθούν, δεν υπάρχει τρόπος να τα πάρουμε μετά. Οπότε προσέχουμε πάρα πολύ το δίκτυο που βάζουμε. Οπότε λοιπόν έχουμε επιλέξει και το δίκτυο. Εδώ βάζουμε το ποσό που θέλουμε, 10 ας πούμε. Και εδώ πέρα μας λέει, επειδή υπάρχουν και τα fees, το 1,6 USDT, όσα και να βάζαμε 1,6 θα ήταν, 1,6 USDT, δεν είναι επί της 100, είναι ποσό, είτε βάζαμε 10 είτε 10 χιλιάρικα, 1,6 θα μας έπαιρνε. Και πατάμε το withdraw. Εδώ λοιπόν πατάμε ξανά το confirm και θα μας ζητήσει να βάλουμε ένα κωδικό που θα μας έχει έρθει στο email. Αν πατήσω get code θα πάει στο email ένας κωδικός εξαψήφιος, θα πάω να τον βάλω. Μετά θα πάω στο Google Authenticator. Καλό είναι να το έχετε ρυθμίσει, έτσι γίνεται πιο δύσκολο κάποιος να σας πάρει τα κρυπτονομίσματα. Οπότε θα πάρετε και το κωδικό από το Google Authenticator, θα πατήσετε confirm και αυτό ήτανε. Και έφυγε και πήγε στον άλλον. Έφυγαν τα κρυπτονομίσματα πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ εύκολα. Νομίζω ότι δεν έχουμε κάτι άλλο να δείξουμε. Τα έχουμε κάνει όλα. Αυτές λοιπόν είναι οι πιο σύνηθες διαδικασίες που κάνουμε σε ένα ανταλλακτήριο, όπως είναι η Bybit. Υπάρχουν αρκετά ανταλλακτήρια, με την ίδια διαδικασία το κάνουμε σε όλα τα ανταλλακτήρια.